that shit, bro. He said my big thumb. I fucked that. Bro, damn. Hey yo, it's Kiki. Δύο χοντροί μαζί, δύο άνεργοι, κάντε κανένα μπάνιο. Μετά θα κλείσουμε τα παράθυρα, γιατί σαν πήρατε πολύ αέρα. Και σου ρε Μάικ στα συνηθισμένα πια. Είπα να σου γράψω για ακόμη μια φορά. Πάμε λίγο πλέον στα πιο σοβαρά. Δεν ξέρω τι φάση μαζί σου, oh my god. Με το Βασίλη αλήθεια είναι γουστάρες πολύ. Τώρα με την καυλώνεις πολύ. Το ξέρουμε όλοι και μη το άρνησε. Σε έχουμε πιάσει όλοι να την μιμήσε. Άργος ακόμα μετά από τόσο καιρό. Με κράξες αλλά βγάζω το δικό μου ρευστό. Εγώ φιλαράκο βγάζω τα δικά μου λεφτά. Εσύ ζητάς ακόμα απ' τη μαμά. Δεν παίζω με ζάρια, δεν ψάχνω τεξάρι. Έχω κάτι καλύτερο λόγο που ρίχνει σαν αρί. Τράβα γράψε κανένα δικό σου diss. Μάλλον ου δεν γάμισε ποτέ κανείς. Δώσε το cloud πίσω στο παιδί. Ξέρουμε δεν γράφεις εσύ τέτοια hits. Μιχάλη βούλωσε το άλλο μη μιλάς. Ό,τι και να πεις ξέρεις πως θα σε κριντζεράς. Πιάσε καλά την πουτσα μου and put it in your ass. Μη με νευριάζεις κι άλλο μπουκέτο θα φας. Τέτοια πουτιά ρε δεν έχει ούτε στο έρος η πουτάνα. Τόσο καμένος είσαι σαν να κάνεις μαριχουάνα. Για σένα βλάκα ντρέπεται η δίκη σου μάνα. Δεν τρέποσουνα καθόλου που έβγαινες με μπαντάνα. Το μαλλί σου βλάκα είναι απλά πολύ κακό. Μοιάζεις λες και έχεσαι πάνω σου ένα μωρό. Και πριν από το χεσίδι είχε φάει σπιτικό. Παράδεξου το ρε βλάκα είναι τέρμα μετικό. Όταν σκάω είμαι πάντα full fresh. Κοίτα με και κλάψε παπάρις ή διακοπές. Πλέον η ζωή μου είναι success. Η δική σου για να φτιάξει θέλει God's bless. Σούλη, τράβα πιες κάνα μπομπέι ρε μικρούλη. Όλα μήγκος σε χαιρετώ. Σούλη σε φωνάζω από το σχολείο. Το ευκαρτέλ σου εγώ το κατουρώ. Κάντο και με τα δάχτυλα αφού είσαι bro. Το σπίτι νομίζεις πως σε κάνεις κουμάντο. Το πίστευες όντως αχ βρε βλακάκο. Ωράριο στις 9 είχες τα σουκού. Πάλι το μπλε σου πέραν και κλέβον σαν ημού. Τόσο εθισμένος είσαι στο φρούτο πια. Δεν κερδίζεις, σε χαζεύει απλά. Για κλείσιμο μέσα σε και θεά. One on one for παρτώ τη βλακά. Κλέβεις τα στοιχεία των γονιών σου. Για τον αριθμό μου παρακαλάγες δώσ' μου. Με ένα μηνιάτικο δεν μπορείς να συντηρηθείς. Τα χάνεις όλα στον τζόγο, Θε μου τι να πεις. Από τότε που σε γνώρισα ήσουν απλά για φάπες. Θυμάσαι πίσω στις βρύσες του Κώστα τις φαλιάρες. Τόσο δυνατά δεν τις έτρωγαν ούτε οι πουτάνες. Νόμιζες θα γλίτωνες, είχες αυταπάτες. Μην ξεχνάς κι από μένα έφαγες μπουνιά. Άρχισες να κλαις που την έφαγες στην κοιλιά. Τερμαλάκι ήσουν να ήρθε καθηγητριά. Και γλίτωσες ρε πούστη απ' του χαρού τα δόντια. Το μυαλό σου έχει κολλήσει στο δημοτικό. Μετά κατάλαβες ότι ήσουν στρατό. Σου έριξε η άλλη άκυρο γιατί ήσουν αμπετό. Απ' το μουνί προτίμησες να πεις θέρμα ποτό. Στο φαναρί αραζές απλά σε ένα παγκάκι. Δεν είχες τι να κάνεις και πίνες χορταράκι. Λύκει όταν ήσουν παρέα με μωρά. Μαζί με τα 10 χρονά περνάγες καλά. Μωρή χοντρή πουτάνα, μου πήγες και πήρες iPhone μαλάκα. Αντί να βάζεις κανένα δίπλωμα γαμμένο άναργο σκουπίδι της κοινωνίας, φλάκα. Γεια σου γρηγοράκο για πρώτη φορά. Σε καλωσορίζω, κάτσε καλά. Θα ακούσεις τώρα τα τερμαφάξ. Μην αρχίσεις μετά τα κλαψ λίγο. Πω μαλάκα δεν σε έχει κοιλιά. Λες και έχει μέσα του τα παιδιά. Και τα βυζιά τα έχω παρατηρήσει. Νάμπερ τη σουτιέν για να τα στηρίξει. Μέσα στο σπιτικό τη βγάζει όλη μέρα. Ένα πενιρλί το έχει για καλημέρα. Πάλι το πείμα λέει ότι θα βρει δουλειά. Δίπλωμα δεν θα βγάλει, το ξέρω καλά. Δικαιολόγες του κολλού για ακόμη μια φορά. Το παραμύθι έχει μάθει να το λέει καλά. Μέσω δεν έχει να κουνηθεί. Το μηχανάκι ένα χρόνο κάθεται πιλωτή. Μεγάλος αρνητής μαγαζιού.
όπως και να κάθεται πίσω θέση αμάξιου. Λεφτά δεν έχεις βλάκα ούτε καφέ να πιείς. Σε μαγαζί καθόμαστε και ντρέπεσαι να έρθεις. Ακόμα παίρνεις χατζηλίκι έξω για να βγεις. Είπες δουλειά θα πιάσεις, δεν θα πιστέψε κανείς. Δίπλωμα λες θα βγάλεις εδώ και 2 χρόνια. Ούτε μια φορά όμως δεν ήρθε αυτή η ώρα. Σαν πουτάνα κλαίγεσαι, με έγραψαν 3 φορές. Μόνο τους μπάτσους κράζεις, για σένα όμως δεν λες. Έχεις πει 10 φορές, γυμναστήριο ξεκινάς. Δεν το έκανες ποτέ, είσαι τέρμα ψευταράς. Δεν ακολουθείς ποτέ που ζούμε high class. Λες βαριέμαι αλλά ξέρουμε ότι σε μπροουκάς. 2 μέτρα βλάκα βαριέσαι να περπατήσεις. Να έρθουμε να σε πάρουμε πάλι θα ζητήσεις. Φιλίκο δεν ακουμπάς και το ξέρουμε καλά. Το ξέρεις και εσύ πως είναι αλήθεια όλα αυτά. Πω, τι έχετε κάνει ρε μαλάκα. Τους έχετε γαμίσει. Έχετε δικάσει.